αυτή η απόφαση? Μήνο Δεκεμβρίου του έτους 2004, μέρα Παρασκευή και η ώρα 8, εγώ δικαστικός επιμελητής του Δικαίου Αθήνας Ιωάννης Παναγόπουλος έλαβα υπόψη απόσπασμα της υπαριθμών 6143-2004 απόφαση του Δικαίου Αθήνας που διατάσσει την αποβολή του Γεωργίου Σταφυλά του Κωνσταντίνου ως εκαθαριστού της εταιρείας με την επωνυμία Γεώργιος Σταφυλάς και ΕΕ και το διακριτικό τίτλο Διανά ΕΕ θεατρικές επιχειρήσεις από το προαναφερόμενο θέατρο Διανά με τόνο του εξοπλισμού του που βρίσκεται επί του και την παράδοσή του στην ετούσα κυρία Κατερίνη Θηγατέρα Ανδρέα Παπακοσταντίνου. Λαμβάνοντας υπόψη και την υπαριθμό 11907-2004 έκθεση επίδοσής μου, εκτελείται το παραπάνω απόσπασμα στο όνομα του ελληνικού λαού. Προχωρήστε κύριε. Ανάψτε μας τα φώτα. Για παιδί μου να φύγει. Εμείς να πούμε παρακαλώ πολύ, έχουμε στο τηλέφωνο τον κύριο Γιάννη Παναγόπουλο, είναι ο δικηγόρος της οικογένειας Παπακοσταντίνου, του αδερφού του γνωστού τραγουδιστή Βασίλη Παπακοσταντίνου. Σας ακούμε κύριε Παναγόπουλε. Ναι, γεια σας. Γεια σας. Για πείτε μας λίγο, τι έχει γίνει με αυτή την ιστορία? Καταρχήν να σας πω κύριε Καβούρη ότι δεν είμαι δικηγόρος, είμαι ο δικαστικός επιμελητής της εκτέλεσης. Και θα ήθελα, αν θέλετε να σας πω κάτι, θα μπορούσα να μιλήσω μόνο για νομικά θέματα. Μόνο για νομικά. Ο δικαστικός επιμελητής δεν μπορεί να κάνει δηλώσεις, είναι ένα όργανο της πολιτείας και δεν του επιτρέπεται να μπει στην ουσία της υπόθεσης. Για πείτε μας ακριβώς τι έγινε σήμερα το πρωί. Λοιπόν, αναγκαστική εκτέλεση κατά τον καθηγητή κύριο Ράμο είναι η δια των νομίμων μέσων και οργάνων πραγμάτωση του περιεχομένου του δικαιώματος. Δηλαδή ένας πολίτης κερδίζοντας μια δικαστική υπόθεση πάει διαμέσου της πολιτείας να βρει το δίκιο του. Έτσι λοιπόν δόθηκε εντολή από τον πληροεξούσιο δικηγόρο του κυρίου Παπακοσταντίνου, της κυρίας Παπακοσταντίνου μάλλον, τον κύριο Βαγαβιόλο, και με τη συνδρομή της αστυνομικής δύναμης του αστυνομικού τμήματος εξαρχείων μεταβήκαμε για να εκτελέσουν την απόφαση. Επιτελεσμένο γεγονός θεωρεί η πλευρά Παπακοσταντίνου την απόφαση του δικαστηρίου να παραμείνει το θέατρο Διάνα στην ανιψιά του Βασίλη Παπακοσταντίνου Κατερίνα. Παράδοσή του στην ετούσα κυρία Κατερίνη Θηγατέρα Ανδρέα Παπακοσταντίνου. Η απόφαση εκτελέστηκε την περασμένη εβδομάδα και η